νοσήματα όπως το γαστρεντερικό, τους νεφρούς και το ύπαρ. Ο σκοπός λοιπόν της συγκεκριμένης συστηματικής ανασκόπησης ήταν η παρουσίαση των ηπατικών και νεφρικών εκδηλώσεων που εμφανίζουν οι ασθενείς με λίμωξη COVID-19. Αναφορικά με τη μεθοδολογία που ακολουθήσαμε προκειμένου να φτάσουμε στις τελικές μελέτες που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα στο συγκεκριμένο συνέδριο, πραγματοποιήθηκε συστηματική ανασκόπηση της πλειογραφίας στις διεθνείς βάσεις ηλεκτρονικών δεδομένων PubMed, Scopus και Embase, με θέμα την παρουσίαση των ηπατικών και νεφρικών εκδηλώσεων που εμφανίζουν οι ασθενείς με COVID-19. Αναφορικά με τη στρατηγική αναζήτηση στην PubMed, τη Scopus και την Embase, χρησιμοποιήθηκαν οι λέξεις κλειδιά SARS-CoV-2, Coronavirus, COVID-19, Cirrhosis, Liver, Hepatic, Kidney, Renal, Acute Kidney Injury, Renal Transplant Therapy, Albuminuria, χωρίς να τεθούν φυσικά χρονικοί περιορισμοί. Μέσα λοιπόν στις μελέτες που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα, δεν συμπεριληφθήκαν μελέτες περίπτωσης, άρθρα σύνταξης και γράμματα προς τον εκδότη, συστηματικές ανασκοπήσεις με μετανάλυση. Οι μελέτες να έχουν δημοσιευθεί σε άλλη γλώσσα πέρα της αγγλικής ή της ελληνικής, να έχουν πραγματοποιηθεί πάνω σε ζώα και φυσικά το μελετώμενο δείγμα να αφορά παιδιατρικούς ασθενείς με COVID-19. Πάμε να δούμε λίγο το διάγραμμα ροής. Από την αρχική αναζήτηση της διεθνής βάσης δεδομένων ανεβρέθηκαν 611 μελέτες. Δεν είχαμε καθόλου διπλότυπες. Διαβάζοντας τον τίτλο απορρίψαμε τις 490 και φυσικά στο τέλος καταλήξαμε να φτάσουμε στο να έχουμε 50 μελέτες οι οποίες ήταν σχετικές με το συγκεκριμένο τίτλο της εν λόγω συστηματικής ανασκόπησης. Στην πλειοψηφία τους λοιπόν οι μελέτες πραγματοποιήθηκαν στις Ηνωμένες Πολιτείες, 13 μελέτες στην Ευρώπη και 11 στην Ασία. Αναφορικά με τον ερευνητικό σχεδιασμό, οι 42 από τις 50 μελέτες ήταν αναδρομικές μελέτες παρατήρησης, ενώ οι 8 ήταν συγχρονικές μελέτες. Πάμε να δούμε αναφορικά με τις ηπατικές εκδηλώσεις που παρουσιάζουν οι ασθενείς με COVID-19. Έχουμε μικρή μείωση των επιπέδων αλβουμίνης, μικρή αύξηση των επιπέδων της οξαλοξικής τρανσαμινάσης και της πυροσταφυλικής τρανσαμινάσης, αυξημένο χρόνο προθρομβίνης και μικρή αύξηση των επιπέδων της ολικής χλωρυθρίνης και της αλκαλικής φωσφατάσης. Αναφορικά με τις νεφρικές εκδηλώσεις, έχουμε οξεία νεφρική βλάβη, οξέωση, αλκάλωση, διαταραχή ηλεκτρολιτών και ανάγκη για θεραπεία της νεφρικής υποκατάστασης. Συμπερασματικά λοιπόν, οι ασθενείς με COVID-19 παρουσιάζουν πληθώρα εκδηλώσεων από το ύπαρ και τους νεφρούς. Θα πρέπει επίσης να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή και έμφαση στην παρακολούθηση της ηπατικής και νεφρικής λειτουργίας στους νοσούντες με COVID-19, ειδικά σε ασθενείς με σοβαρότερη κλινική κατάσταση. Και να σας ευχαριστήσω